Γεια σας μάγκες, τι κάνετε, πώς είστε? Θα σας βάλω ένα τραγούδι να ακούσετε, ποιο το έχω κάνει εγώ και εσείς θα το κάνετε με λίγο μοντάζ και αν like, subscribe γιατί επέστρεψα. Δεν θα βλέπετε συχνά βίντεο, όσοι θέλετε να ρωτηθείτε πώς δεν θα βλέπετε βίντεο, σιγά μην σας πω, γιατί αν σας πω θα έχετε πιο πολλές απορίες. Γιατί θα κάνω τότε βίντεο εκείνο και εκείνο, εγώ δεν σε φοβάμαι, γι' αυτό πάμε. Δεν με καταλαβαίνεις, είμαι πίσω σου και εγώ τρέχω σαν τον κεραυνό, εσύ δεν με καταλαβαίνεις, γιατί δεν με καταλαβαίνεις, χάνει με τη μία. Ο τρανός με προκαλεί, σε ραπ μπάτρι και χάνει άνετα. Τζέλ σοου είναι για να χάσουν τα παιδιά, για να γίνουν πιο χαζά. Βγάζω το τζέλ σοου και σου μου κατεβάσουν το βίντεο, δεν με νοιάζουν καν τι θα πούνε. Δεν φοβάμαι, δεν φοβάμαι τίποτα, γιατί ξέρω πολύ ένα μικρό κανάλι, γιατί σιγά μην τους φοβηθώ, είναι νουμπάκια μπροστά μου, τι μου κάνουν εμένα? Τι να μου πούνε, ορδάκια φοβιστά και που λένε και οι τραγουδιστές δεν παθαίνουν bullying, δεν του άξιζε. Αλλά γιατί δεν το βγάζει το κανάλι ίσως και φύγει και σταματήσει το bullying, γιατί αν σταματήσει το bullying, ότι φταίνε που το έχουν μέσα στο βίντεο του. Και αν δεν είναι στο βίντεο του, δεν θα έχουν τι να πούνε. Γεια σας και χαρά σας. Τζέλ σως βάλτε τον Οδυσσέα τώρα. Αν θες να ακούσεις τη συνέχεια 100 ευρώ έδωσες, θες σου και χαρά σου. Μετά θα μου πεις, δεν με νοιάζει τι θα πεις. Εγώ είμαι τόσο προ και δεν φοβάμαι καν, δεν φοβάμαι κανένα σας. Το καλό σας ένα Fortnite Battle Royale και χάσετε και πάρω κάνουν win to scrap. Τι να μου πείτε για αρνάκα σου βριστά, δεν σας φοβάμαι καν. Να μου προκαλέσετε σε Fortnite και θα χάσετε, γι' αυτό ίσως και χαρά σας. Σας πάω θα πετάω όσο θα γίνει τόσο προ. Δεν είμαι τόσο προ, αλλά ξέρω πολλά καλά πράγματα για εσάς. Αν θα σας κάνω τόσο προ, εσείς δεν θα με καλά το μετά. Θα σας μάθω και άλλα πράγματα. Σιγά μη σου μάθω. Εγώ δεν σου μαθαίνω τίποτα. Δεν σε καταλαβαίνω καν. Γιατί ό,τι και να κάνεις, εγώ χάνω άνετα. Δεν με νοιάζει αν χάσω ή έχει σημασία τι θα πεις και αν διασκεδάσεις, φίλε μου καλή. Η δικιά σου σημασία είναι και εμένα δεν είναι έτσι για πλάκα, για να γελάσουμε. Γι' αυτό σας προκαλώ και προκαλώ.